Καλημέρα φιλαράκια μου. Σήμερα όπως βλέπετε είμαι στο συνεργείο, αλλά θα κάνω παρουσίαση ένα παπάκι, διαφορετικό παπάκι, ένα Yamaha TAF 50, βελτιωμένο παρακαλώ. Ξεκίνησε από 50, θα ακούσουμε όλο το story από το παιδί. Έγινε 80 και μετά 51 χιλιοστά. Με καρμπυρατέρ, εξάτμιση, εξωτερική βελτίωση. Το μηχανάκι είναι από Θεσσαλονίκη. Εγώ είμαι Βόλο. Η παρουσίαση έγινε με επικοινωνία μαζί μας. Είδε από το κανάλι το μήνυμα που είχα βάλει. Μου έστειλε, μιλήσαμε μεταξύ μας. Του είπα πώς να τραβήξει ένα βίντεο. Με το κατάλληλο μοντάζ το φτιάξαμε για να δείτε το μηχανάκι του. Είναι ένα ωραίο μηχανάκι, διαφορετικό, και μπράβο του που ασχολείται με κάτι που πέρα των συνηθισμένων. Γιατί εμένα μου αρέσει αυτό. Μου αρέσει να μην είμαστε κολλημένοι στα συνηθισμένα. Λοιπόν, πάμε να δούμε το μηχανάκι του Φώτη και να μας πει και τι έχει φτιάξει και να το δείτε όλη τη δουλειά του. Λοιπόν φίλε Κώστα, καλημέρα. Σήμερα πήρα την απόφαση και μετά από καιρό, όπως είχαμε μιλήσει, να σου κάνω μια έτσι μικρή παρουσίαση το μηχανάκι μου. Λοιπόν, από ό,τι βλέπεις και εσύ, το μηχανάκι μου είναι ένα Yamaha TAF 50. Χρονολογία τώρα δεν θυμάμαι να σου πω. Το πήρα από τον πατέρα μου σε πολύ άθλια κατάσταση, μπορώ να πω. Και μια μέρα εκεί που καθόμουνα και το έλυνα και το έφτιαχνα, ρε παιδί μου, και ξέρεις, σαν μικρό παιδί και εγώ 16-15 χρονών, το έλυνα, το έκανα βίδες, με λέει ο πατέρας μου, γιατί δεν το φτιάχνεις να το έχεις για σένα? Και έτσι πήρα την απόφαση, μαζέψω λίγα λεφτά από τη δουλειά και τα λοιπά, γιατί εγώ δούλευα, και το έφτιαξα. Θα σου ξεκινήσω το πρώτο κομμάτι που αρχικά ήταν το μοτέρ να φτιάξω. Το μοτέρ πήγε σε 3 καταστάσεις, σε 3 φάσεις δηλαδή. Μία φορά φτιάχτηκε από 50 κυβικά, απλά έβαλα ένα κυλινδροπίστωνο, στα 47 έγινε 72. Δεν έκανα λίγες βόλτες και τα λοιπά, αλλά δεν μ' άρεσε. Γιατί εντάξει, θέλουμε κι άλλο εμείς, ξέρεις πως είναι. Και μετά από ένα σημείο με λέει ο ξάδερφός μου που είναι και μηχανικός, με λέει, γιατί δεν βάζεις, λέει, ένα άλλο μοτέρ ή δεν βρίσκεις ένα άλλο μοτεράκι και να βάλεις 80 μοτέρ και να φτιάξεις το 80 το μοτέρ. Και έτσι και έγινε. Βρήκα ένα 80 μοτέρ να πωλείται το ευρωπαϊκό που λέμε, σε πολύ ξεφτελιστική τιμή, να το πω έτσι, και το πήρα και άρχισα να κάνω πράγματα, ρε παιδί μου. Δηλαδή έλυσε το 50 το μοτέρ, έβαλα όλο το 80 το μοτέρ μέσα και το έφτιαξα και το έκανα και 51, το πρώτο φτιάξιμο που έκανα. Πήγαινε πάρα πολύ καλά για 100 κυβικά το μηχανάκι. Του είχα βάλει και έναν κεντροφόρο από Krypton 5ο στάδιο. Και μετά από ένα σημείο κόλλησε εκείνο το μηχανάκι, γιατί το ξέχασα πολλά διάλα, με πήγε 3 χρόνια το μηχανάκι. Και ήρθε η στιγμή, ρε παιδί μου, να φτιάξω ξανά και λέω θα το φτιάξω σωστά αυτή τη φορά. Και πάω το 51, ανοίγω τσέπες στο πιστόνι. Τώρα σου λέω τη συνταγή που έχει αυτό το μοτέρ. Και πάω, ανοίγω τις τσέπες στο πιστόνι, κατεβάζω λίγο κύλινδρο για να έρθετε πιο πρόσωπο το πιστόνι, γιατί γενικά στα Taomate, να ξέρεις, έχει ένα πρόβλημα το πιστόνι και δεν έρχεται πρόσωπο, είναι ένα χιλιοστό και κάτι πιο πίσω. Κάνω θηρίδες, φτιάχνω θηρίδες, βάζω σκληρά ελαττήρια στην κεφαλή, έχω ένα χειροποίητο κεντροφόρο τώρα πάνω. Σε θέμα συμπλέκτη έχω σκληρά ελαττήρια και γνήσια δισκάκια, που τα γνήσια δισκάκια μου βγήκανε από το μερμετσάκι το set 6 που παίρνει αυτό γύρω στα 60 ευρώ.
Το καρμπιρατέρ που φοράω είναι ένα 26 παλιό, το οποίο φοράει Ziegler, άμα θυμάμαι σωστά, 106-35 και δουλεύει μια χαρά πάνω στο μηχανάκι. Φοράω έναν aftermarket πολλαπλασιαστή, ο οποίος με την προπορία που έχει το μηχανάκι κάνει πάρα πολύ καλή δουλειά. Φοράω σε διαφορικό. Από θέμα ελαφρώματος δεν έχω κάνει πολλά ελαφρώματα, μόνο 2 τρύπες στο στρόφαλο έχω κάνει, ίσα επειδή ήθελε και ζύγισμα, όχι τίποτα άλλο. Από θέμα ρευμάτων το μηχανάκι έχει πάρα πολύ καλά ρεύματα, και γενικά σαν μοτέρ που έχτισα είναι πολύ καλό. Αλλά θα πάμε ξανά για ανακατασκευή, γιατί το μηχανάκι έχει αρχίσει και καίει λίγα λάδια και τώρα θα το βάλω ξανά για ανακατασκευή. Πιο δυνατό αυτή τη φορά ακόμα. Και πάμε εξωτερικά τώρα. Όπως είπα, το μηχανάκι ήταν σε πολύ άθλια κατάσταση, δηλαδή σκουριές και τα λοιπά. Και όταν το κατέβασα για ανακατασκευή το πρώτο που σε είπα, το πρώτο 51 που έφτιαξα, έκατσα έξω του σασί, πήρα χρώματα και το έβαψα, αλλά δεν μ' άρεσε που ήταν με νίκελ ζάντες και αναγκαστικά για θέμα γούστου πήρα και τις τρυπητές που έχω τώρα, έβαλα και τα λεπτά τα λαστιχάκια. Από θέμα εξάτμισης είχα Racetec, την πούλησα, είχα Protectrio Val, τις παλιές, την έβγαλα, την πούλησα. Όλες τις έβγαλα καθαρά για θέμα θορύβου. Η πιο καλή που δούλευε ήταν η Racetec πάνω στο μηχανάκι. Πήγα σε Motosport, αυτή την παλιά, τη μαυροτάμπελ που λέμε. Είχα βάλει και τις καινούργιες που είναι λίγο πιο χοντρές και αυτές δούλεψαν. Με GL το έχω δουλέψει το μηχανάκι. Πραγματικά σαν τη Racetec δεν έχει δουλέψει πιο καλά. Κατά τα άλλα, για την ηλικία του πιστεύω το έχω φτάσει σε ένα πολύ καλό σημείο. Με έχεις βοηθήσει και εσύ σε κάποια πράγματα, μπορώ να πω, γιατί εγώ ασχολούμαι μόνος μου. Έχω βέβαια και το μηχανικό μου, με βοηθάει πάρα πολύ. Χαιρετίσματα στο Βασίλη τον Άνω. Και αυτά. Ένα βιντεάκι να δεις πως δουλεύει. Λοιπόν, εδώ βλέπουμε και το μηχανάκι του Φώτη με το ωραίο το μπλε το χρωματάκι του, τυρκουάζ, να πούμε την αλήθεια, μεταλλικό. Έχει κάνει και σελίτσα κάρμπον, αναρτήσεις βλέπουμε, χαμηλωμένο, ζαντούλα τρυπητή, μαύρη μας το είπε και ο Φώτης, και τα κατάλληλα αυτοκολλητάκια της Yamaha. Έχουμε αφαιρέσει τη μάσκα πως τα βάλαμε μαντιλάκι για ομορφιά, και το 28 του πλακέ. Μπράβο, πολύ ωραίο. Και ένα πατηματάκι τώρα από το Φώτη, έτσι για να το δούμε λίγο και πώς πηγαίνει το μηχανάκι, που σας θυμίζω ότι είναι γύρω στα 100 κυβικά. Δεν έκανα ακριβώς την πράξη, αλλά τώρα στο μυαλό μου έτσι πως το βλέπω πρέπει να είναι γύρω στα 100 κυβικά. Πάει πολύ καλά. Εμένα το Supra κάπου εκεί έχει πάει, 86 χιλιόμετρα με 90 στην κατηφόρα. Οπότε είναι μια χαρά τέτοιο, όπως το λέμε, πιστεύω, το μηχανάκι. Και έχει και βαρύ σκάφος αυτό. Οπότε έχει κάνει καλή δουλειά ο Φώτης. Πάμε να δούμε ένα περασματάκι. Αυτό ήταν, φιλαράκια μου, το βιντεάκι με το Φώτη. Ελπίζω και θέλω να μου στείλετε κι άλλοι, επειδή έχω φίλους σε όλη την Ελλάδα, θέλω να πιστεύω και το βλέπω και μέσα από το κανάλι και σας ευχαριστώ. Θέλω να μου στείλετε βιντεάκια με τα μηχανάκια σας. Καταρχήν πρώτα να μιλήσουμε σε μηνύματα, να πούμε τι και πώς θα γίνει και να κάνουμε και άλλες παρουσιάσεις έτσι. Να δούμε δουλειές
σε διαφορετικά μηχανάκια, να πάρουν ιδέες οι φίλοι του καναλιού και χαίρομαι και εγώ πραγματικά όταν βλέπω να έχουμε τέτοια επικοινωνία και κάνουμε τέτοια ωραία βιντεάκια. Λοιπόν, για άλλη μια φορά σας ευχαριστώ, τα λέμε στο επόμενο.